Γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να εγκαταστήσουμε μία εφαρμογή σε κινητό Android, πώς μπορούμε να την καταργήσουμε και πώς κάνουμε ενημέρωση των εφαρμογών που έχουμε εγκαταστήσει στο κινητό. Ξεκινώντας, πρέπει να ανοίξουμε το Play Store, το οποίο μπορεί και να είναι μέσα σε έναν φάκελο που λέγεται Google. Ορίστε. Μετά, πρέπει στην αναζήτηση να γράψουμε το όνομα της εφαρμογής. Σαν παράδειγμα, εμείς θα ψάξουμε για το Foursquare, το οποίο μας το εμφανίζει από κάτω και λέει Foursquare City Guide. Κατόπιν, απλά πατάμε εγκατάσταση και περιμένουμε να ολοκληρωθεί η διαδικασία πρώτα της λήψης της εφαρμογής και μετά της εγκατάστασης της εφαρμογής. Βέβαια, όσο περιμένουμε εμείς, μπορούμε να πατήσουμε το κουμπάκι Home και να κάνουμε κάτι άλλο με το κινητό μας. Μόλις ολοκληρωθεί η διαδικασία, φαίνεται εδώ πέρα το κουμπί άνοιγμα με πιο έντονο χρώμα, που σημαίνει ότι αν πάμε πίσω, στην αρχική οθόνη έχει εμφανιστεί και το εικονίδιο της εφαρμογής. Μετά, εάν θέλουμε να καταργήσουμε αυτή την εφαρμογή, εκτός ότι μπορούμε, κρατώντας εδώ πατημένο το δάχτυλό μας, να το πατήσουμε στο χ, μπορούμε να κάνουμε ουσιαστικά την ίδια διαδικασία. Να ξαναμπούμε στο Play Store, να ξαναγράψουμε στην αναζήτηση Foursquare City Guide και να πατήσουμε κατάργηση εγκατάστασης. Βέβαια, εδώ μας ρωτάει αν είμαστε σίγουροι, οπότε λέμε OK. Και γυρνάμε πίσω για να δούμε ότι πια δεν υπάρχει εφαρμογή στην αρχική οθόνη. Τέλος, καλό είναι τις εφαρμογές που έχουμε εγκαταστήσει να τις ενημερώνουμε. Η ενημέρωση γίνεται πατώντας πάλι από το Play Store τις τρεις εδώ παύλες και επιλέγοντας οι εφαρμογές παιχνίδια μου. Μετά δείχνει αυτήν εδώ τη λίστα που φαίνεται το YouTube και το Facebook στη συγκεκριμένη περίπτωση και εμείς πατάμε ενημέρωση όλων, μια διαδικασία που καλό είναι να γίνεται όταν βάζουμε το κινητό μας να φορτίζει, ώστε να το αφήσουμε εκείνη την ώρα που φορτίζει να κάνει και την ενημέρωση. Εάν παλιώσει το κινητό, οι εφαρμογές πια δεν θα μπορούν να ενημερώνονται. Πράγμα που σημαίνει ότι έχει έρθει η ώρα να πάρουμε ένα καινούριο κινητό. Ευχαριστώ.